κύριοι, καλό βράδυ, καλή εβδομάδα. 30 του μηνός σήμερα, τελειώνει ο Νοέμβριος, ημέρα Δευτέρα. Να προσέξετε παρακαλώ για όλα τα ληξιπρόθεσμα, μάλλον όχι για όλα, μη σας παραπλανήσω, για δόσεις φόρου εισοδήματος και για δόσεις έμφυα μπορούμε να εξαντλήσουμε την προθεσμία μέχρι και την Τετάρτη. Μέχρι και την Τετάρτη. Όλα τα άλλα όμως λήγουν απόψε. Πρέπει να έχουν μπει στο σύστημα ή να έχουν πληρωθεί μέχρι απόψε. Από αύριο έχουμε έναν καινούριο μήνα, μπαίνει ο Δεκέμβρης, ο τελευταίος μήνας του 2015, ενός χρόνου που μας ταλαιπώρησε ψυχικά και σωματικά και κυρίες και κύριοι μπορούμε να πούμε ότι μας έδειξε ότι δεν είναι μόνο η οικονομική και κοινωνική κρίση που έχουμε απέναντί μας, είναι και τα μεγάλα γεωστρατηγικά και γεωπολιτικά ζητήματα που έχουν σκάσει στη γειτονιά μας. Οι φωτιές έχουν ανάψει δίπλα μας, ο καπνός μπαίνει στο σπίτι μας και είναι πολύ πιθανό να οδηγήσουν σε ραγδαίες ανατροπές. Κυρίες και κύριοι, η περιβόητη πλέον συνάντηση των πολιτικών αρχηγών και του Πρωθυπουργού υπό την προεδρία του κυρίου Προκόπη Παυλόπουλου του περασμένου Σαββάτου δεν έδωσε αποτέλεσμα. Αντί για συνένεση είχαμε ανταλλαγή πολεμικών ανακοινώσεων. Το πώς φτάσαμε μέχρι εκεί, το γιατί φτάσαμε εκεί, αντί να έχουμε την απαραίτητη, την επιβεβλημένη εθνική συνεννόηση, θα το ψάξουμε και θα σας το πούμε στην εκπομπή απόψε. Κατά τα άλλα, είχαμε την Κυριακή μια σύνοδο κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία, το ζητούμενο να βρεθεί μια λύση για να έχουμε ανάσχεση των προσφυγικών ροών από την Τουρκία προς την Ευρώπη. Η Τουρκία είπε κάτι θα κάνω και άπλωσε το χέρι και άρπαξε με την πρώτη 3 δισεκατομμύρια ευρώ. Και όχι μόνο, βγαίνουν από την κατάψυξη κάποια πρωτόκολλα, κάποια κεφάλαια των ενταξιακών διαπραγματεύσεων Τουρκίας-Ευρώπης, ορισμένα από τα οποία, προσέξτε, συνδέονται και με το Κυπριακό. Να μην τα περνάμε έτσι στο ξεπέταγμα. Κατά τα άλλα, ο κύριος Τσίπρας, κατά τη γνώμη μου, έστειλε ένα σωστό Twitter. Ένα σωστό tweet στο Twitter, για να λέμε τα πράγματα όπως πρέπει να τα λέμε. Κάποια στιγμή όμως απέσυρε το tweet του στα αγγλικά και το άφησε στα ελληνικά. Προφανώς για εσωτερική κατανάλωση. Το τι έλεγε το tweet που το έφαγε η Μαρμάγκα θα το πούμε και αυτό στην απόψινή εκπομπή. Να πούμε ακόμη ότι η Νέα Δημοκρατία φαίνεται πως φτάνει σιγά σιγά στη λύση του γόρδιου δεσμού για να κάνει εκλογές. Μάλλον η Vodafone θα αναλάβει να λύσει το πρόβλημα. Και μία δημοσκόπηση της Kappa Research, η οποία δημοσιεύτηκε στο Βήμα της Κυριακής, δίνει, κυρίες και κύριοι, πρώτη θέση στην μη διευκρινισμένη ψήφο, αδιευκρίνιστη ψήφο, και δίνει ποσοστά πολικού ψήχους η συγκεκριμένη δημοσκόπηση σε ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία. Ο ΣΥΡΙΖΑ 18 και κάτι, η Νέα Δημοκρατία 14 και κάτι. Αλλά και τα άλλα κόμματα δεν πάνε πολύ καλύτερα. Απογοήτευση του κόσμου σχεδόν από όλους. Αυτά λοιπόν απόψε. Θα επιχειρήσουμε και στην εκπομπή αυτή να δούμε τι κρύβεται πίσω από τα γεγονότα. Να δούμε τι μας περιμένει στο ασφαλιστικό. Έχουμε φέρει εδώ άνθρωπο που ξέρει καλά τα ζητήματα, να μας πει αυτά που δεν λένε οι λειτουργοί του πολιτικού συστήματος. Αυτά που πιθανώς δεν γράφονται ή δεν λέγονται από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Καλωσορίζω τον βουλευτή Β' Αθηνών του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Γιώργο Δημαρά. Καλώς μας ήλθατε. Καλησπέρα σας. Καλωσορίζω τον κύριο Κώστα Τσουκαλά, δικηγόρο, ειδικευμένο σε θέματα κοινωνικής ασφάλισης και κόκκινων δανείων. Καλησπέρα. Και σε λίγο θα είναι κοντά μας και ο πρώην Υπουργός και βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Μάριος Σαλμάς. Λοιπόν, χωρίς άλλα προλεγόμενα, πάω σε εσάς κύριε Δημαρά και σας ρωτώ, γιατί να βάγισε η προσπάθεια Τσίπρα που εκδηλώθηκε το περασμένο Σάββατο να έχουμε την έναρξη κάποιου εθνικού διαλόγου για δύο μεγάλα ζητήματα, ασφαλιστικό και προσφυγικό, και βεβαίως συνταγματική αναθεώρηση, και αντί συνένεσης είδαμε πολεμικές δηλώσεις. Γιατί? Κύριε Παναγιτόπουλε, πριν απαντήσω στο ερώτημά σας, θα μου επιτρέψετε ως βουλευτής, τον οικολόγο, συνεργαζόμενος με το ΣΥΡΙΖΑ, ναι, να κάνω μία αναφορά στην διάσκεψη, στην διεθνή διάσκεψη, την κλιματική αλλαγή που γίνεται. Ηγέτες από 150 χώρες στο Παρίσι. Πόσο σημαντική είναι αυτή η διάσκεψη, γιατί
όλοι βλέποντας το πώς θα επιβιώσουμε τώρα, δεν βλέπουμε πώς θα εξασφαλίσουμε και το μέλλον μας. Οι κλιματικές αλλαγές που συμβαίνουν στον πλανήτη Γη έχουν τέτοιες μεγάλες συνέπειες όσον αφορά πολλά θέματα. Ξέρετε, με ταχύτητα που λιώνουν οι πάγοι, πόσο πιθανώς ανέβει η στάθμη των υδάτων σε παιδινές περιοχές που είναι κοντά στη θάλασσα, που έχουν υψόμετρο 1 μέτρο, συν 2 μέτρα από τη θάλασσα, κινδυνεύει για παράδειγμα το 1/3 της έφορης έκτασης του Μπαγκλαντές. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό, πώς θα μας έρθουν προς τις περιοχές της Ευρώπης. Πολλές πόλεις της Ελλάδας, το Μεσολόγγι που είναι, ξέρω εγώ, συν 1 από το επίπεδο της θάλασσας. Ναι, τι κινδυνεύει? Κινδυνεύει γιατί η πρώτη συνέπεια από τις κλιματικές αλλαγές που λιώνουν οι πάγοι στους δύο πόλους είναι ότι θα ανέβει η στάθμη της θάλασσας τη μέτρη τουλάχιστον 1 ή 2 μέτρα. Και μάλιστα ανάλογα πόση θα είναι η αύξηση της θερμοκρασίας, και μιλάμε για αύξηση της θερμοκρασίας από την μεταβιομηχανική εποχή, περίπου από το 1850. Μπορούμε να τα σταματήσουμε αυτά, κύριε Δημαρά? Τι μπορούμε να κάνουμε? Ο άνθρωπος έχει πλέον και τις ικανότητες και την επιστημονική κατάρτιση και την τεχνική κατάρτιση που θα πρέπει να ξεφύγει και να μην υπερβεί το συν 2 βαθμούς Κελσίου. Γιατί από εκεί και πέρα η κατάσταση είναι εντελώς ανεξέλεγκτη. Και να πούμε και κάτι ακόμα, κύριε Δημαρά. Επιτρέψτε μου, γιατί βλέπω και στην Ελλάδα πολλούς οι οποίοι θαυμάσουν την εκρηκτική ανάπτυξη σε ορισμένες χώρες όπως η Κίνα. Θα πρέπει κάποια στιγμή να δούμε αυτή η ανάπτυξη τι επιπτώσεις δραματικές έχει στο περιβάλλον. Έτσι. Για να μην θαυμάζουμε μόνο, να μετράμε και άλλου είδους παραμέτρους σε ένα οικονομικό θαύμα. Οι κινέζικες μεγαλοπόλεις είναι πόλεις μη βιώσιμες. Έτσι. Η ρύπανση είναι τόσο πολύ μεγάλη που πλέον κινδυνεύουν οι άνθρωποι, δηλαδή αρρωσταίνουν οι άνθρωποι. Και επειδή αυτή είναι μια πολύ μεγάλη χώρα, όσα γίνονται εκεί αφορούν και τον πλανήτη. Ήταν πέμπτη στην παραγωγή διοξιδίου του άνθρακος, που είναι ένα από τα βασικότερα αέρια του θερμοκηπίου, σήμερα έχει ξεπεράσει και τις ΗΠΑ, είναι πρώτη και η ταχύτητα, τα διαγράμματα ανάπτυξης είναι τεράστια. Βέβαια, για πρώτη φορά η Κίνα δέχτηκε τώρα ότι θα πάρει γενναία μέτρα για περιορισμό της άργησε, αλλά έστω και τώρα διοξιδίου του άνθρακος. Είναι. Πάντως η ουσία είναι ότι πρέπει να μεταβούμε. Σας υπόσχομαι ότι θα διαθέσουμε 1 και 2 εκπομπές. Ωραία, ευχαριστώ. Και θα είστε παρόν. Γιατί αυτά τα ζητήματα, τα πλανητικά ζητήματα, είναι πολύ πιο πάνω που σχετίζονται και με τη δική μας επιβίωση. Σχετίζονται με τη δική μας καθημερινότητα και τη δική μας επιβίωση. Πρέπει σταδιακά όλοι οι επιστήμονες. Άλλωστε, βλέπουμε από χρόνο σε χρόνο πώς αλλάζει και η θερμοκρασία στην Ελλάδα. Βλέπουμε τα καλοκαίρια γίνονται πολύ πιο σκληρά, πολύ πιο άνυδρα, πολύ πιο ξηρά. Ενώ βλέπουμε πάλι ο χειμώνας να γίνεται πολύ πιο σκληρός. Και τα έντονα καιρικά φαινόμενα. Δεν έχουμε ήπιο καιρό. Λέτε πολύ σωστά. Απότομες καταιγίδες, τεράστιες θερμοκρασίες. Ακριβώς όπως το λέτε. Πάντως, όλοι οι επιστήμονες συμφωνούν ότι μέχρι το 2050 πρέπει να έχουμε φύγει εντελώς από την καύση του καυσίμου. Δηλαδή πολύ να μην καταναλώνουμε ούτε πετρέλαιο, ούτε λιγνίτη, κανένα είδος καυσίμου. Όλα από ανανεώσιμες πηγές. Πάμε τώρα στις ώρες που καταναλώθηκαν, στη θεά ουσία που καταναλώθηκε για να επιτευχθεί συνένεση. Και τελικά δεν έγινε. Γιατί δεν έγινε? Ήταν υποχρεωτική η παρέμβαση. Όχι, εγώ το χάρηκα και πολύ σωστά το κάνατε. Είναι και ο Πρωθυπουργός της Ελλάδας σήμερα. Και μίλησε πριν από λίγο. Ναι, δεν τον άκουσα, ήμουν στη Βουλή. Πρέπει όλοι να αισθανθούμε και να συμβάλλουμε σε αυτό το στόχο για την μείωση της εκπομπής του διοξιδίου του άνθρακος. Να διορθώσουμε λίγο τον τίτλο μας: πολεμικές ανακοινώσεις αντί συνενέσεων. Όχι και συνενέσεις. Λοιπόν, να έρθουμε στο θέμα. Δεν είχαμε συνενέσεις. Να έρθουμε στο θέμα, κύριε Παναγιτόπουλε. Η άποψή μου, και ξέρετε ότι την έχω πει και στη δική σας εκπομπή και σε πάρα πολλές εκπομπές, είναι ότι η συνεννόηση μεταξύ των κομμάτων είναι απολύτως αναγκαία, έστω και αν διαφωνούν ριζικά στις εφαρμόσιμες πολιτικές. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά θέματα που είναι τα εθνικά θέματα, που είναι απολύτως αναγκαία η συνεννόηση και η συνένεση σε αυτά τα ζητήματα. Μπορεί να μην τα βρούμε σε όλα. Αλλά το να βρούμε μια λύση στο ασφαλιστικό, για παράδειγμα, το οποίο ξέρουμε ότι είναι το πιο δύσκολο οικονομικό πρόβλημα και κοινωνικό ταυτόχρονα πρόβλημα στη χώρα μας, πρέπει να γίνει συνεννόηση. Όπως και στα ζητήματα παιδείας. Δεν μπορεί καμία κυβέρνηση. Έχετε δίκιο, αλλά η κυβέρνηση στην πράξη μπορεί να το λέει στα λόγια, αλλά στην πράξη δεν δείχνει να είναι έτοιμη για κάτι τέτοιο. Σας θυμίζω ότι στο παρελθόν ο κύριος Τσίπρας, όσες φορές του χτύπησαν την πόρτα για να συμμετάσχει σε τέτοιας μορφής διάλογο, είπε όχι. Η πόρτα του δεν άνοιξε. Κατά συνέπεια, με ποια αξιοπιστία τώρα θα ανοίξουν οι άλλοι τη δική τους πόρτα και θα
παρακαθίσουν μαζί τους σε έναν εθνικό διάλογο με ειλικρίνεια και αξιοπιστία. Ξέρετε, πρώτη φορά έγινε και ο Τσίπρας πρωθυπουργός. Και όταν είσαι έξω από το χώρο, πολλά τραγούδια ξέρεις. Αυτή είναι η αλήθεια. Καλά το λέτε. Όταν είσαι αντιπολίτευση, καταγγέλεις με μεγάλη ευκολία. Έχει και το Λαφαζάνι τότε και ήταν πρώτος στις καταγγελίες. Έτσι, αυτή είναι η αλήθεια. Και πρέπει να παραδεχόμαστε την αλήθεια, γιατί αν δεν δεχθούμε τη βάση της λογικής και της αλήθειας, δεν θα προχωρήσουμε. Λοιπόν, θυμόσαστε. Τώρα λέμε κατεπήγοντα νομοσχέδια. Να διορθώσουμε λίγο, παρακαλώ. Έχει πολλή δουλειά η τιτλέζα και καταλαβαίνω ότι γίνονται και λάθη. Πολεμικές ανακοινώσεις αντί συνενέσεων. Αντί συνενέσεων. Λοιπόν, πάμε. Έτσι λοιπόν, πράγματι και από τον Τσίπρα και από όλους, όταν θα έπρεπε να δείχνουν την συνένεση, τη λογική της συνεννόησης, και θυμάμαι όλους. Θυμάμαι τον Σαμαρά με τον Παπανδρέου, τον Παπανδρέου με τον Καραμανλή, θυμάμαι όλες αυτές τις λογικές. Για την μικροπολιτική τους κυριαρχία και τις εντυπώσεις που ακούει ο ελληνικός λαός, και δυστυχώς ο ελληνικός λαός πολλές φορές επιβραβεύει τις κοκορομαχίες και χαίρεται, ενώ δεν ξέρει πόσο κοστίζουν αυτά στο μέλλον των παιδιών του και στη ζωή μας σήμερα, θα πρέπει να επιβραβεύει αυτούς τους ανθρώπους που μπορούν να συνοηθούν και που χρησιμοποιούν τα επιχειρήματα για να λύσουν τα προβλήματα. Λοιπόν, η συνεννόηση και η συνένεση είναι υποχρεωτική. Υποχρεωτική είναι, αλλά δεν επιβάλλεται δια νόμου. Εγώ λέω καθυστέρησε ο Τσίπρας και έχετε δίκιο. Έτσι. Μα το θέλει αυτό τώρα. Δικαιολογούνται όμως αυτοί που λέγανε. Εγώ πιστεύω ότι το θέλει. Εδώ προέκυψε. Γιατί κατάλαβε την ανάγκη κι εγώ, να σας πω κάτι. Εγώ παρακολούθησα ένα πρόσωπο το οποίο, επιτρέψτε μου, αναδείχθηκε από την υπόθεση του Σαββάτου. Δηλαδή από αυτή τη μακρά διαδικασία, πόσο κράτησε, 6-7 ώρες πόσο κράτησε, τη συνύπαρξη των πολιτικών αρχηγών, θεωρώ ότι αναδείχθηκε ως πρόσωπο της επικαιρότητας τη μέρα εκείνη ο πρόεδρος της Ένωσης Κεντρών, ο κύριος Βασίλης Λεβέντης. Το περίμενα, γιατί τι είπε. Άκουσα, λέει, τον κύριο Τσίπρα να μου λέει ούτε λίγο ούτε πολύ τα ίδια τα οποία ήξερα για το προσφυγικό, ότι γράφανε οι εφημερίδες μια μισή ώρα. Μετά έγινε ένα διάλειμμα, άλλα 50 λεπτά, άκουσα τον κύριο Τσίπρα να μου λέει για το ασφαλιστικό, ότι είναι πάρα πολύ σοβαρό κλπ. Χωρίς να παρουσιάσει θέσεις. Η εντύπωση που αποκομίσαμε από όλους τους πολιτικούς αρχηγούς, και πρέπει να πω ότι τηρουμένων των διαφοροποιήσεων τους, τελικά σε αυτό συνέκλειναν, είναι ότι η κυβέρνηση δεν πήγε προετοιμασμένη και ότι η κυβέρνηση περισσότερο το επεδίωξε προσχηματικά, δηλαδή για να δείξει ότι κάτι συμβαίνει, παρά ότι το ήθελε ειλικρινά. Γιατί όποιος θέλει, κύριε Δημαρά, τη συνένεση, την ετοιμάζει, την προπαρασκευάζει, στέλνει κείμενα, κάνει τηλεφωνήματα, βάζει ανθρώπους του επιτελείου να συντονιστούν με τα επιτελεία των υπολείπων πολιτικών αρχηγών για να φτάσουν οι αρχηγοί μαζί με τον Πρωθυπουργό την κορυφαία στιγμή της συνάντησης να επικυρώσουν πολιτικά αυτά που έχουν ήδη δουλευτεί. Αλλιώς δεν γίνεται δουλειά. Είστε εμπειρότατος άνθρωπος. Έχω και εγώ την πείρα, όπως έχει και ο κύριος Τσουκαλάς στη δική του πείρα. Κύριε Παναγιτόπουλε, λοιπόν, η εντύπωση που υπάρχει είναι ότι έγινε προσχηματικά για τη βιτρίνα. Να τραβήξουμε 2 βίντεο, να τραβήξουμε και κάποια φωτογραφικά στιγμιότυπα και να προχωρήσουμε. Δεν βγαίνει έτσι. Δεν πιστεύω ότι είναι έτσι. Πιθανώς να μην ήταν τόσο καλά προετοιμασμένοι, αλλά για να γίνει η έναρξη ενός διαλόγου δεν χρειάζεται και η απόλυτη προετοιμασία. Εγώ εκτιμώ το αντίθετο. Ναι. Ότι ο Πρωθυπουργός είδε πόσο μεγάλα και δύσκολα είναι τα προβλήματα να επιληθούν, το μεταναστευτικό, το ασφαλιστικό και όλα αυτά τα ζητήματα που μπαίνουν στη ζωή, και βεβαίως όλη η οικονομία, οι τράπεζες. Μην νομίζετε ότι τελειώσαμε την ιστορία με τις τράπεζες, ναι, και τα κόκκινα δάνεια. Θα κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις. Δεν σημαίνει ότι θα αρχίζουν να πληρώνουν οι άνθρωποι και αυτά τα ρυθμισμένα ή τα μη ρυθμισμένα δάνεια. Επομένως, εκτίμησε τη μεγάλη ανάγκη για συνεννόηση. Εσείς λέτε θα υπάρξει και άλλη ευκαιρία για συνένεση. Και εγώ όμως θέλω να σας πω, βεβαίως. Εγώ νομίζω ότι η συνένεση πρέπει να είναι θα επιμείνει η κυβέρνηση δηλαδή σε αυτό. Εγώ πιστεύω ότι θα επιμείνει και είναι ανάγκη να επιμείνει. Είναι ανάγκη ακόμα και αν οι άλλοι δυσκολεύονται. Αλλά πάντως εκείνο που δεν μπορώ να κατανοήσω είναι άνθρωποι που μιλούσαν κατά κόρου για συνεννόηση και συνένεση, όπως ο Θοδωράκης, όπως ο Μεϊμαράκης κλπ. Να βάζουν τώρα πάλι προσχώματα. Μα αν είναι παιχνίδι, αν είναι στις προθέσεις, μήπως είναι επιχειρηματικό. Όχι, κάντε το να αυτό το είναι ειλικρινής ο Πρωθυπουργός. Η συνένεση είναι σαν το ταγκό. Ναι. Προϋποθέτει 2 για να το χορέψει κανείς. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να φύγει μεταξύ των πολιτικών αρχηγών και μεταξύ όλων των πολιτικών
Άρα λέτε θα επιμείνει καταρχήν η κυβέρνηση. Βεβαίως, θα επιμείνει η κυβέρνηση. Και θα επιμείνει και αλλήμωνο αν δεν επιμείνουμε όλοι μαζί να βρούμε κοινές λύσεις. Και δεν μιλάω και καλά για οικουμενική, δεν μιλάω για οικουμενική, μιλάω για συνεννόηση. Το ασφαλιστικό πότε θα έρθει στη Βουλή, κύριε Δημαρά, τι εικόνα έχετε? Θα πρέπει να έρθει πολύ σύντομα. Μετά τις γιορτές. Εγώ νομίζω ότι θα έρθει πριν τις γιορτές. Δεν υπάρχει χρόνος. Πάντως οι Βρυξέλλες το βγάλανε από το δεύτερο πακέτο προαπαιτουμένων, άρα ενδέχεται να έλθει και μετά τις γιορτές. Ανεξαρτήτως τι κάνουν οι Βρυξέλλες, το θέμα αυτό επήγε να λυθεί και για τα δικά μας δεδομένα. Δεν είναι μόνο τι μας ζητάνε οι άλλοι. Εγώ πάντως θέλω να πω ότι η αίσθηση της κρίσιμης κατάστασης πρέπει να συνειδητοποιηθεί από όλους τους πολιτικούς. Και σε αυτό θα πρέπει να βγάλουμε τον κύριο Σαλμά στον αέρα, μαζί με τον κύριο, να βγούμε όλοι μαζί. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Ευχαριστώ. Κύριε Καλοκαιρινέ, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Σαλμά, καλώς μας ήρθατε, λίγο αργοπορημένος, αλλά το γιατρείο νομίζω και η θεραπεία των αρρώστων έχει προτεραιότητα πάντοτε. Κύριε Σαλμά, τι εικόνα αποκομίσατε εσείς από το ναυάγιο του περασμένου Σαββάτου? Γιατί ναυάγησε αυτή η υπόθεση? Αφενός μεν γιατί, όπως σωστά είπατε, δεν ήταν σωστά προετοιμασμένοι. Αφετέρου δε, αυτός που κάλεσε έχει χάσει την αξιοπιστία του. Ο Πρωθυπουργός έχει πάψει να είναι αξιόπιστος. Είχε ξανακαλέσει τους πολιτικούς αρχηγούς το καλοκαίρι. Τους υποσχέθηκε ότι δεν θα πάει σε εκλογές. Τους ζήτησε να τον εξουσιοδοτήσουν να πάνε να διαπραγματευτεί, όταν οι δικοί του τον εγκατέλειπαν, Λαβαζάνης και οι άλλοι 40 βουλευτές. Οι αρχηγοί τον εξουσιοδότησαν. Τους ζήτησε να ψηφίσουν το μνημόνιο το τρίτο, προκειμένου να βγει από τη δύσκολη θέση, με πολιτικό